Pioneer 15 all around. Από πολυεθυλένιο, νορβηγικό, δεν σπάει, δεν χαλάει, δεν μπαλιώνει, δεν το τρώει ο ήλιος. Επισκευάζεται πανεύκολα, απίστευτες τεντοχές. Εδώ κοίτα, βλέπουμε τη γάστρα του από κάτω, 4,70 είναι το μήκος όλης της βάρκας. Μεγάλη ίσαλο, φαρδί βαρκάκι, 1,80 είναι στο πλάτος του. Έχει 3 παρατροπίδια με ανάποδη κλίση, δηλαδή είναι έτσι, ας πούμε αυτό πάει έτσι. Οπότε το νερό που φεύγει το σπρώχνει προς τα κάτω. Αυτό του δίνει και ύψος, ελαφραίνει τη βάρκα και το νερό το πετάει προς τα κάτω ώστε να μην το πετάει ψηλά και να μας το φέρει ο αέρας πίσω. Μαλακή πλεύση, γιατί το πολυεθυλένιο έχει μια μικρή ελαστικότητα. Η μικρή ελαστικότητα είναι καλή στη μάχη μας, ας το πούμε, με τα χτυκύματα και τα κοπανίματα, γιατί και το σκάφος το ίδιο, εκτός τη γάστα του, απορροφάει και λίγο τα χτυπήματα. Δηλαδή το χτύπημα είναι 20% θα το φάει το σκάφος, γιατί έχει μια μικρή ελαστικότητα, και μετά το σκάφος σαν σχεδιασμός. Εδώ είναι που λες Pioneer 15 all around.